Ονομάζομαι Βιολέτα Βέη Αγγελή και είμαι επιχειρηματίας. Η δύσκολη περίοδος της κρίσης με οδήγησε στην αναζήτηση εναλλακτικών λύσεων. Μετά το κλείσιμο της εταιρείας μου, σε μία από τις δυσκολότερες δοκιμασίες της επαγγελματικής μου ζωής, άρχισα να ψάχνω εντατικά την αγορά. Η κατάσταση για μένα δεν ήταν καθόλου ευχάριστη. Οι πολλές υποχρεώσεις, με περιορισμένες τις οικονομικές δυνατότητες, δεν αφήναν κανένα περιθώριο για να παραμένω σε αυτήν την κατάσταση ούτε στιγμή. Έπρεπε να βρω κάτι άμεσα, μια δουλειά αξιοπρεπή που θα μου προσφέρει ασφάλεια, άμεση απόδοση και καλή προοπτική για το μέλλον. Η εταιρεία στην οποία βρίσκομαι σήμερα ήταν αυτή που μου κίνησε το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Άρχισα να συγκεντρώνω πληροφορίες, οι οποίες τελικά επιβεβαίωσαν τις αρχικές μου εκτιμήσεις και έδειξαν ότι είναι γνωστή και αξιόπιστη στην αγορά και που μου ταιριάζει απόλυτα. Κατάλαβα ότι εδώ μπορώ να εκφραστώ επαγγελματικά και να πάρω ξανά το μέλλον στα χέρια μου και να πραγματοποιήσω τα όνειρά μου. Άρχισα να δουλεύω εντατικά και πολύ γρήγορα είχα τα πρώτα θετικά αποτελέσματα. Βρίσκομαι τώρα σε ένα περιβάλλον που με εμπνέει και που μου δίνει την δυνατότητα παραγωγικής απασχόλησης με δωρεάν εκπαίδευση και βοήθεια από έμπειρους συνεργάτες. Λειτουργούμε στο ίντερνετ σε έναν εντελώς νέο και εξαιρετικά οργανωμένο με διεθνείς διακρίσεις επαγγελματικό χώρο. Μια πραγματικά καινοτόμο εναλλακτική επιχειρηματικότητα. Μια ιδέα η οποία έγινε ευκαιρία για πολλούς. Για ανθρώπους σαν εμένα ή σαν εσένα που ψάχνουν κάτι καλύτερο, καλύτερες συνθήκες δουλειάς και αξιόλογο εισόδημα. Πρόκειται για μια επιχείρηση που δεν χρειάζεται μεγάλο κόστος επένδυσης. Απλά μια μικρή συμβολική συνδρομή που μπορείς να απαλλαγείς ακόμα από αυτήν σε μια μέρα, ξεκινώντας να εργάζεσαι άμεσα. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερες ή προχωρημένες γνώσεις. Έχει ένα σύγχρονο μοντέλο εργασίας και αμοιβών και επίσης το σημαντικό ότι μπορείς να δουλέψεις στον δικό σου χρόνο και χώρο, αποφεύγοντας τον καθημερινό γκολκοφά των μετακινήσεων. Ξεκίνησα αποκλειστικά και μόνο για να βελτιώσω την οικονομική μου κατάσταση. Στην πορεία όμως ανακάλυψα έναν καινούριο κόσμο, μια νέα νοοτροπία, σπουδαίους ανθρώπους, αλήθεια, μέλλον, καριέρα, ωραία ατμόσφαιρα και μια σύγχρονη ιδέα με φιλοσοφία που με εκφράζει απόλυτα. Επαγγελματίες συνεργάτες μου δείξανε βήμα-βήμα πώς να προχωρήσω στη νέα μου επαγγελματική διαδρομή, πώς μια καταπληκτική θεωρία γίνεται πράξη. Αν θέλεις ένα καταπληκτικό περιβάλλον εργασίας, αξιόλογο εισόδημα, επιβεβαίωση, ασφάλεια και μια εντελώς διαφορετική καριέρα που μετατρέπει τα όνειρά σου σε ζωντανή πραγματικότητα, δεν έχεις παρά να συμπληρώσεις τα στοιχεία σου στην φόρμα που βλέπεις στην οθόνη και να δώσεις την ευκαιρία στον εαυτό σου να δεις από κοντά πως μια απλή ιδέα που άλλαξε τη δική μου ζωή μπορεί να αλλάξει και τη δική σου. Νέο μοντέλο απασχόλησης. Η εταιρεία VIP από κάθε άποψη.